Λιζάκι να πάμε βόλτα. Έλα, πάμε από εδώ. Μπράβο Λίζα. Από εδώ, Λίζα. Λίζα, έλα. Έλα, από εκεί. Λιζάκι, έλα. Έλα, πάει στο αυτοκίνητο. Λίζα, έλα πάμε. Έχει σκυλάκι εδώ, Λίζ. Λίζα. Να κατουρίσει. Πάλι. Σίγουρα. Δεν πειράζει. Άλλη φορά κάναμε κακά. Να το κορίτσι μου. Πού να πάμε, Λίζα, έλα εδώ, έλα. Έλα πάμε να δούμε το σκυλάκι. Πού είναι το σκυλάκι, Λίζα? Φοβάται και ο κόσμος εκεί. Δία, έλα εδώ δίπλα. Δία. Δίπλα. Έλα, φτάνει. Προπάτω. Έλα. Λίζα, πάμε βόλτα, κορίτσι. Πάτε εδώ. Έλα εδώ, κούκλια μου, έλα. Έλα, Λιζάκι. Έλα, πάμε, Λίζα. Φοβάται ο κόσμος, Όλγα. Μην Κρατάω το σκυλί. Άντε. Έλα, Λίζα, έλα. Όλγα, φτάνει.